Ερχόμαστε ανήμερα της Παγκόσμιας ημέρας κατά του ρατσισμού την εβδομάδα που πέρασε. Η οργάνωση αλληλεγγύης Κοινωνικό ΕΚΑΒ πραγματοποίησε μια εκδήλωση ευαισθητοποίησης για τους ανήλικους πρόσφυγες. Το βιβλίο «Παιδικές διαδρομές σε καιρό πολέμου» ήταν η αφορμή αλλά και η βάση για μια συζήτηση γύρω από το θέμα των δικαιωμάτων και της ένταξης των παιδιών που βίωσαν τον ξεριζωμό με το χειρότερο τρόπο, αλλά δεν έπαψαν να ονειρεύονται και να ελπίζουν να κάνουν. 21η Μαρτίου, μια ημέρα αφιερωμένη στην εξάλειψη των φυλετικών διακρίσεων, στοχεύοντας μέσα από τον εορτασμό της την καταπολέμηση του ρατσισμού και την προώθηση της ανεκτικότητας. Την προηγούμενη Πέμπτη, μέσω της οργάνωσης αλληλεγγύης Κοινωνικό ΕΚΑΒ, εμπνευσμένη από τις αρχές της Οικουμενικής Διακήρυξης των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, πραγματοποιήθηκε μια εκδήλωση για την παρουσίαση του βιβλίου «Παιδικές διαδρομές σε καιρό πολέμου». Το συγκεκριμένο βιβλίο απεικονίζει προσωπικές ιστορίες ανηλίκων προσφύγων με κείμενα που γράφτηκαν από τα ίδια τα παιδιά που διαμένουν στα κέντρα ανηλίκων του Κοινωνικού ΕΚΑΒ. Το Κοινωνικό ΕΚΑΒ είναι μια οργάνωση, μια κοινωνική οργάνωση που γεννήθηκε στην Ελλάδα στα σκληρά χρόνια της κρίσης, όταν διαπιστώσαμε ότι διωγγώνεται ο κοινωνικός αποκλεισμός. Σε αυτά τα σπαράγματα, τις πολύ μικρές ιστοριούλες που λένε, να ακούει την ιστορία του Χακάν, 17 ετών, από τη Συρία, που περιγράφει πώς ήταν στη Μυτιλήνη και τους πήραν τα ρούχα και τους έριξαν στη θάλασσα. Του μικρού Αλφα, χωρίς λοιπά στοιχεία, 16 ετών, από το Ιράν, που περιγράφει πως 3 φορές οι αστυνομικοί τους γύρισαν στην Τουρκία. Στους ασυνόδευτους ανηλίκους, όπως ονομάζουμε κάπως ψυχρά, αναφέρθηκε και η Υφυπουργός Μετανάστευσης και Ασύλου Σοφία Βούλτεψη, δίνοντας έμφαση στις πιο δυσάρεστες ιστορίες που διαδραματίζονται στις ίδιες τους τις πατρίδες. Δραματικές στιγμές, γεμάτες τρόμο και θάνατο, με εκτελέσεις και οδυνηρές απώλειες γονιών και συγγενών, με απάνθρωπες στρατολογήσεις από την τρομοκρατική οργάνωση Σεμπάμπ στη Σομαλία, με τα σημάδια από την αγριότητα των Ταλιμπάν στο Αφγανιστάν, με τον όλεθρο του πολέμου στη Συρία που έκλεισε πριν 2-3 μέρες 13 ντροπιαστικά χρόνια. Τον ξένο και τον εχθρό τον είδαμε στον καθρέφτη. Με αυτό το απόσπασμα από το ποίημα Αργοναύτης του Γιώργου Σεφέρη, παρομοίωσε το βιβλίο των μικρών προσφύγων ο Γενικός Γραμματέας Ευάλωτων Πολιτών και Θεσμικής Προστασίας, Ηρακλής Μοσκόφ. Δυστυχώς, αυτή τη στιγμή υπάρχει αυτό που έλεγε η Χάνα Άρεντ, μια κοινοτοπία του κακού. Δηλαδή, πολλές φορές κλείνουμε τα μάτια απέναντι στα δράματα και στο σπαραγμό αυτών των παιδιών. Αγαπώ τη μητέρα μου τόσο πολύ. Μου λείπει τρομερά. Χωρίς μάνα η ζωή είναι μισή. Ο Θεός να δίνει ζωή και υγεία στις μητέρες μας. Μάνα, θέλω να κοιμηθώ άλλη μία φορά με το κεφάλι στα πόδια σου. Αυτή είναι η ιστορία ενός 14χρονου αγοριού από τον Μπαγκλαντές εν καιρό πολέμου. Μπορούμε να το διαβάσουμε σαν απλές ιστορίες παιδιών που πήραν το μονοπάτι της προσφυγιάς και της μετανάστευσης, με ό,τι αυτό περιέχει, που είναι η αγωνία, ο φόβος, το πένθος, η ματέωση, όλα αυτά που τράβηξαν στο μεγάλο τους ταξίδι. Είναι όμως παράλληλα και ιστορίες γενναιότητας, είναι και ιστορίες θάρρους και ιστορίες ελπίδας και ονείρου. Μέσα από το διαχρονικό πρόβλημα της προσφυγιάς, το βιβλίο «Παιδικές διαδρομές σε καιρό πολέμου» ανοίγει τις δύο πτυχές των παιδικών ιστοριών που διαδραματίζει. Τη στεναχώρια και το φόβο της μετανάστευσης, αλλά και τη γενναιότητα και το όνειρο για το μέλλον. Στόχος του βιβλίου είναι η ευαισθητοποίηση και κινητοποίηση όλων μας να εκφράσουμε την αλληλεγγύη μας, αλλά και να μας διδάξει πως το όνειρο και η ελπίδα ανήκει σε όλους. Στην εκδήλωση μίλησε και ο δημοσιογράφος του Κόντρα, Πάνος Χαρίτος.